Ρικ Πετίνο, που είπε χθες κατά την αναχώρηση του Παναθηναϊκού για την Μόσχα ότι δεν πρόκειται να επιβραδύνουμε, ακόμα και αν αυτό μοιάζει λίγο επικίνδυνο σε αυτό το γήπεδο. Θα παίξουμε το παιχνίδι μας αυτό που μας κολακεύει. Πρώτο καλάθι τον Ντεσόν Τόμας, που βλέπει καθαρά από μακριά. Η αδυναμία του Πίτερς στο 4 αμυντικά, όχι επιθετικά. Φέρνει πολλές φορές τον Κολομπόη στο 4. Νικίτα Κορμπάνοφ, 5-3, πρώτο τρίποντο για την CSKA Μόσχας. Σειρά του Χάντερ απέναντι στον Παπαγιάννη, προφανώς θα προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει την ταχύτητά του, ειδικά σε καταστάσεις pick and roll. Ο Παναθηναϊκός το απέφυγε, δίνει 7 δευτερόλεπτα στην CSKA να σκεφτεί κάτι άλλο. Ωραία φάση από τον Ντάνιελ Χάκετ. Ένα pivot και μια γρήγορη προσποίηση που απενεργοποίησε τον καλάθι. 7-3 από τον Ιταλο-Αμερικανό. Παπαπέτρου για 3. Δεύτερο τρίποντο για τον Παναθηναϊκό. 7-6. Πει πολλές φορές ο Ρικ Πετίνο ότι από τη στιγμή που υπάρχει και ο Λάγκφορντ στο πλευρό του Κιλπάτρικ, ο Παναθηναϊκός είναι η ομάδα που σκοράρει περισσότερο. Μετράει το καλάθι του Ιαν Βουγιούκα. Τέλος ο Χάκετ, χωρίς φάουλ του Βουγιούκα. Ενόχλησε κάπως το σούτ, αλλά ο Χάκετ έχει ξεκινήσει αφηνιασμένος. Γκίστα από την κορυφή. 3-6 τρίποντα από τον Παναθηναϊκό. 14-13. Higgins. Το σκέπασαν ο Βουγιούκας με τον Γκίστ. Υπάρχουν περιθώρια για τον Παναθηναϊκό να τρέξει. Ραχαία τρίπλα του Λάγκφορντ. Καλάθι και φάουλ. Καταπληκτική προσπάθεια ενός ενστικτώδη σκόρερ. 14-15 και ο Παναθηναϊκός μπροστά. 4-0 της CSKA από τη γραμμή. Τη φέρνει μπροστά στο 18-16. Ξανά το τρίκ με τον Παπαπέτρου και το κάρφωμα του Παπαγιάννη. Δύσκολο ματσάρισμα για τον Ιωάννη Παπαπέτρου. Αυτό με τον Will Clyburn και μια βοήθεια του Χάινς. Καλή άμυνα και από τον Παπαγιάννη. Πολύ καλή άμυνα συνολικά από τον Παναθηναϊκό, αλλά κανείς δεν μπορεί να πάρει το rebound από τον Clyburn από το δικό του άστοχο. Να το σπάλει. Η του Χάινς βρήκε πάλι τον τρόπο και εκεί ο Παπαγιάννης δεν έχει αντίπαλο. 22-24. Πίτερς, Τσάτσο Ροντρίγκεθ. Συνεχόμενες δραχίες, αλλά μένει μπροστά το Νίκ Καλάθης κι άλλο πικ. Τώρα παίρνει μαζί του τον Παπαγιάννη και εκτελεί. Και ο Γιώργος Παπαγιάννης δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. 25-24, κάτι κερδίζει και κάτι χάνεις. Kilpatrick εμφανίζεται 30-26. 10 δευτερόλεπτα. Καλάθης έξω. Παπαπέτρου προσποιήθηκε, την έφαγε ο Clyburn. Το runner είναι καλό. 32-28. Λόμπα για τον Παπαγιάννη. Το κάρφωμα στο alley-oop στο πρόσωπο του Κολομπόη. 35-30. Αντώνοφ για 3. Φνηδίασε τον Γκίστ. 38-33. 5 δευτερόλεπτα. Καλάθης για 3. Όχι. Προλαβαίνει ο Τόμας. Πρόλαβε. Buzzer beater ημιχρόνου από τον Ντεσόν Τόμας. Καλάθης σε νέα συνεργασία με τον Παπαγιάννη. Απασχάλουσε πολύ κόσμο. Ο Παπαπέτρου την καρφώνει. Έκτη assist του Μάγου Καλάθη. Καλάθης ελεύθερος. Δεν μπορεί για 3. Rebound ο Clyburn που έχει την ικανότητα να ανοίγει το παιχνίδι. Το κάνει και πάλι και δίνει ελεύθερο σουτ στον Τσάτσο. Και αυτό μέσα. 49-39 και πρώτη διψήφια διαφορά για την CSKA από τον καταπληκτικό Ισπανό. Παπαπέτρου, ο Πλισέ το βάλε. 49-42. Ο Παναθηναϊκός από το time out βρίσκει τρίποντο Χρυσάφι. Τσάτσο άλλαξε πορεία στον αέρα. Will Clyburn στο follow κάρφωμα 51-44. CSKA έχει ήδη 4 επιθετικά rebounds σε 5 λεπτά. Η λόπα για τον Παπαγιάννη. 53-46. Λεκάβιτσος παρόν. 55-49. Θανάσης Αντοκούμπο. Pick and roll που έτρεξε ο Αντοκούμπο, του δίνει το σουτ. Πέρασε απέναντι στον Κουρμπάνοφ. Καλάθι και φάουλ. Ξεκάθαρο πράσινο momentum, η Σταυρωτή, Λεκάβιτσος φάουλ, όχι. Δεύτερη ευκαιρία, Γκίστ, Λάγκφορντ.
Μέτρησε τον Χάκετ, step back για 2, μπήκε 57-58. Ο Παναθηναϊκός επέστρεψε και είναι μπροστά στη Μόσχα. Ανεβαίνει ο Χάινς για πικ. Χάθηκε η άμυνα του Παναθηναϊκού, ο Παπαγιάννης κατάφερε να κρύψει το καλάθι, ο Χάινς αστόχησε, αλλά έρχεται ο Κουρμπάνοφ. Buzzer beater τρίτης περίοδου. Ο Γιούκας θέλει να παίξει high-low με τον Γκίστ, αλλά δεν του βγήκε η φάση. Καλάθις, άντεξε στους κραδασμούς. Η πάσα είναι στο περίπου και στον Γκίστ, ο οποίος πρέπει να φτιάξει προσωπική φάση με 5 δευτερόλεπτα. Γύρισε πλάτη, έσπρωξε τον Κλάιμπερν, γύρισε με hook, τα κατάφερε. 62 όλα, James Γκίστ. Καλάθις σταμάτησε την τρίπλα και θέλει βοήθεια. Του την έδωσε ο Γιούκας, heads out του Χάινς. Langford για 3, καλάθι, 64-65. Keith Langford, μπροστά ο Παναθηναϊκός. Langford χόρεψε, αλλά τώρα έχει πολύ λίγο χρόνο. Πέρασε από τον Higgins, σημαδεύει ταμπλό. Ο Παναθηναϊκός, ξαναλέω, πρέπει να στείλει την μπάλα κοντά απέναντι σε αυτό το σχήμα. Σε Παπαπέτρου, σε Τόμας, τους δύο forward που μπορούν να κάνουν τη δουλειά. Παπαπέτρου απέναντι στον Χάινς, βοήθεια από τον Langford, με δεύτερη ο Χάινς. 66-65 από τον παλιό της Τσέσκα. Ο Παναθηναϊκός είναι όρθιος και απέχει έναν πόντο από αυτήν. 68-67. Higgins από τη βολή στη βάση της Στεφάνης, δεύτερη αναπήδηση, τρίτη αναπήδηση, ξανά επιθετικό rebound. Αυτό εξελίσσεται σε πληγή για τον Παναθηναϊκό, πιο ψηλά από όλους και στον καλύτερο χρονισμό ο Κλάιμπερν. Πήρε ο καλάθις. Πήκε ο Γκίστ. Παίξει με τον Χάντερ. Τόμας. Κάνει προσποίηση, πήρε το φάουλ και έβαλε το καλάθι. 74-70. Τρίποντο ισοφάρισες, δίποντο για να μειώσει. Παναθηναϊκός ποστάρει γρήγορα τον Γκίστ και βρίσκει τρίποντο με τον Ντεσόν Τόμας. Μάλιστα, 74 όλα στη Μόσχα. 58,2. Χάνει τη δεύτερη. Για να δούμε τι θα ψάξει ο Παναθηναϊκός. Σον Κιλπάτρικ, 7, 6, 5. Ο Ιωάννης Παπαπέτρου. Ο καλάθις από τα 8 μέτρα για τη νίκη. Νίκ Καλάθης από τα 8,5 μέτρα. 2 δέκατα απομένουν. Ο Παναθηναϊκός είναι αγκαλιά με τη νίκη. Ο Νίκ Καλάθης βάζει ένα από τα σουτ της ζωής του στη Μόσχα. Ούτε που το σκέφτηκε, δεν είχε χρόνο να το κάνει, με ταμπλό. Είναι φανερό ότι ο Ισπανός θέλει να δοκιμάσει μια λόμπα. Το κάνει τώρα. Μπάλα συναντά μόνο αέρα και ο Παναθηναϊκός κερδίζει. Ο Καλάθης δίνει high five στον πάγκο. Ο Πιτίνο προσπαθεί να τον ηρεμήσει, αλλά ο Καλάθης ξέρει ότι δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα πια. Μετά από 11 χρόνια ο Παναθηναϊκός θα περάσει από τη Μόσχα. Νίκ Καλάθης. Τσέσκα Παναθηναϊκός 77-78. Η ολική επαναφορά του Παναθηναϊκού. 4 σερί νίκες, 5 στα τελευταία 6.